Γεια σας από το digitallife.gr. Στα χέρια μου έχω το Optimus View. Για την ώρα η αγορά κυριαρχείται από το Galaxy Note και το Galaxy Note 2 της Samsung, οπότε είναι τουλάχιστον ενθαρρυντικό να γνωρίζουμε ότι ο ανταγωνισμός πραγματοποιεί σημαντικά βήματα προς τα εμπρός, αγκαλιάζοντας την κατηγορία. Η προσέγγιση της LG, αν μη τι άλλο, είναι πρωτότυπη, με την έννοια ότι ο form factor του συγκεκριμένου tablet, phone ή αν θέλετε phablet το διαφοροποιεί αμέσως από τον ανταγωνισμό. Όλο το μπροστινό τμήμα που παρατηρούμε να κυριαρχείται από την τεράστια οθόνη των 5 ιντσών προστατεύεται από Gorilla Glass, ενώ στο πίσω μέρος υπάρχει ανάγλυφο πλαστικό, σαν αυτό που έχουμε συναντήσει σε κάποια high-end notebooks. Στην πρόσωψη παρατηρούμε 4 capacitive πλήκτρα, back, home, ανοιχτές εφαρμογές και μενού. Στο πάνω μέρος παρατηρούμε μία κάμερα 1,3 MP για βιντεοκλήσεις. Στο πίσω μέρος έχουμε μία κάμερα με αισθητήρα 8 MP με autofocus και mono LED flash, ενώ στο κάτω μέρος παρατηρούμε το ηχείο. Στην αριστερή πλευρά, η οποία είναι καθαρή από πλήκτρα, υπάρχει υποδοχή για την κάρτα SIM, η οποία ανοίγει με αυτό εδώ το μικρό εργαλείο. Στη δεξιά πλευρά παρατηρούμε πλήκτρα εξομοίωσης της έντασης του ήχου. Στο κάτω μέρος δεν παρατηρούμε κάτι ιδιαίτερο. Και πάνω έχουμε ένα συνοστισμό από υποδοχές και πλήκτρα. Εδώ έχουμε την υποδοχή για τα ακουστικά, headphones και εδώ σε αυτό το σημείο έχουμε ένα dedicated πλήκτρο για screenshot. Αυτό εδώ πέρα είναι όλα τα λεφτά για το συγκεκριμένο phablet, το οποίο φυσικά η λειτουργία του συνδυάζεται με τη λειτουργία του stylus. Εδώ έχουμε micro USB. Η εταιρεία έχει προσαρμόσει αυτό το κλίστρο εδώ, ένα slider, για να προστατεύεται από τη σκόνη. Και βεβαίως υγρά. Και εδώ έχουμε το πλήκτρο power on-off. Όσο αφορά στα χαρακτηριστικά του Optimus View, έχουμε να κάνουμε με μία LED IPS οθόνη με ανάλυση 1024x768 και pixel density κοντά στα 256 ppi. Στο εσωτερικό του βρίσκουμε το Nvidia Tegra 3 Shock, το οποίο έχει συχνότητα 1,5 GHz και είναι quad-core. Βεβαίως υπάρχει και άλλος ένας πυρήνας για εξοικονόμηση ενέργειας, τον οποίο η εταιρεία ονομάζει Companion Core. Να πούμε ότι συνοδεύεται από 1 GB RAM και η χωρητικότητα είναι 32 GB. Υπεραρκετή, θα τη χαρακτηρίζαμε. Επίσης είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι δεν διαθέτει micro SD υποδοχή για να μπορέσετε να επεκτείνετε τη χωρητικότητα, ωστόσο πιστεύουμε ότι τα 32 GB είναι υπεραρκετά για την πλειονότητα των χρηστών. Κατά τα άλλα διαθέτει Wi-Fi, Wi-Fi Direct, DLNA, Wi-Fi Hotspot, υποστηρίζει NFC, MHL. Το λειτουργικό σύστημα είναι το Android 4 Ice Cream Sandwich. Η εταιρεία βεβαίως το έχει βοηθήσει, έχει προσθέσει τη δική της πινελιά με το Optimus User Interface 3, κάτι σαν ας το πούμε TouchWiz, σε πιο light εκδοχή όμως. Μαζί με το κινητό η εταιρεία παρέχει και το συγκεκριμένο stylus, τον οποίο ονομάζει Raberdium,
Είναι ένα αρκετά πιο συμβατικό, τουλάχιστον σε σχέση με το S Pen του Galaxy Note 2 της Samsung, το οποίο θα σας βοηθήσει να πραγματοποιήσετε βασικές εργασίες. Δυστυχώς δεν έχει κάποια υποδοχή για το stylus και αυτό είναι εν μέρει μειονέκτημα, με την έννοια ότι ενδέχεται να το ξεχάσετε κάπου ή να το χάσετε. Για να δούμε όμως και τι μπορείτε να κάνετε με το stylus της LG. Το πρώτο πράγμα που μπορείτε να κάνετε είναι να χρησιμοποιήσετε το Quick Memo. Πατώντας το πλήκτρο εδώ εμφανίζεται η εφαρμογή Quick Memo. Έτσι μπορείτε να κρατήσετε γρήγορα σημειώσεις. Η αίσθηση του stylus είναι αρκετά καλή, ωστόσο δεν μπορώ να πω ότι ικανοποιεί, τουλάχιστον στο βαθμό που ικανοποιεί το S Pen. Στη συνέχεια, αφού κρατήσετε τη σημείωσή σας, μπορείτε, αν έχετε κάνει κάποιο λάθος, να σβήσετε και να διαμοιράσετε την σημείωσή σας. Μπορείτε βεβαίως να την κρατήσετε ή να την μοιράσετε σε συνεργάτες σας ή σε φίλους μέσω email, Gmail, μέσω του Google+, μέσω του Picasa και άλλων social media, όπως είναι το Facebook ή το Twitter για παράδειγμα. Και βεβαίως μπορείτε να την αποθηκεύσετε είτε στο σημειωματάριό σας είτε στο άλμπουμ των φωτογραφιών. Το σημειωματάριό σας είναι αυτό εδώ. Εδώ έχετε περισσότερες επιλογές για να εργαστείτε. Εδώ πέρα μπορείτε να επιλέξετε τον τύπο της πένας, το πάχος και την αδιαφάνεια εκτός από το χρώμα. Και στη συνέχεια μπορείτε, βεβαίως αν κάνετε λάθος, μπορείτε να το σβήσετε. Επίσης έχετε επιλογές για το μέγεθος της γόμας. Συνέχεια μπορείτε να επισυνάψετε τη σημείωση σας πάνω σε κάποια φωτογραφία ή σε κάποιο βίντεο, ή μπορείτε να την μοιραστείτε με φίλους ή συνεργάτες μέσω email, μέσω social media, μέσω μηνύματος, και φυσικά μπορείτε να την αποθηκεύσετε. Μπορείτε να δημιουργήσετε νέο σημειωματάριο επιλέγοντας εξώφυλλο, τον τύπο του χαρτιού, το χρώμα του χαρτιού, βάζοντας βεβαίως και τον κατάλληλο τίτλο. Για να μπούμε λίγο στο ίντερνετ, να δείτε τι μπορούμε να κάνουμε. Ας πάμε στο site του Digital Life. Θα δείτε πόσο γρήγορα φορτώνει. Η σελίδα φόρτωσε ταχύτατα. Μάλιστα, του άλλαξα τα φώτα ρε παιδιά. Τελειώνει η μπαταρία, λέει, στο 15% είναι. Είναι και ένα smartphone πάντως που μπορούμε να πούμε ότι δεν κρατάει η μπαταρία του πάρα πολύ. Στα 2080 mAh είναι η μπαταρία του, και αυτό σημαίνει ότι στο τέλος της ημέρας θα πρέπει να το ξαναφορτίσετε. Εκτός και αν είστε power user, οπότε δηλαδή χρησιμοποιείτε συχνά το ίντερνετ ή παίζετε παιχνίδια, οπότε πολύ πιθανό να βρεθείτε μετά από μερικές ώρες, ας πούμε 5-6 ώρες, να χρειαστεί να το ξαναφορτίσετε. Λοιπόν, τι μπορείτε να κάνετε με αυτό? Ο συνδυασμός, είπαμε, του dedicated screenshot πλήκτρου και του stylus είναι όλα τα λεφτά για το συγκεκριμένο phablet. Μπορείτε να τραβήξετε ένα screenshot. Τώρα από εδώ και πέρα μπορείτε αυτό το screenshot που μπορείτε βεβαίως να το αναρτήσετε σε διάφορα social media, να τα αποθηκεύσετε στο άλμπουμ των φωτογραφιών ή στο σημειωματάριό σας.
Ο ήχος είναι αρκετά γεμάτος και πολύ καλός, θα λέγαμε. Για πάμε να δούμε και κάποιο βίντεο. Λοιπόν, έχω εγκαταστήσει δύο τρέιλερ, ένα του Avatar, το οποίο είναι στα 1080p και ένα ακόμα του Prometheus, το οποίο είναι 720p. Για να δούμε πώς αναπαράγεται το 1080p βίντεο. Από τη στιγμή που λοιπόν αναπαράγει με άνεση το Avatar, δεν θα μπορούσε να μην αναπαράγει 720p αρχείο του Prometheus. Εκεί αρκετά με το βίντεο. Έχω φορτώσει εδώ πέρα κάποιες φωτογραφίες. Κοιτάξτε τι όμορφα που δείχνουν στην οθόνη του Optimus U. Πολύ ωραία χρώματα, η οθόνη είναι πραγματικά υπέροχη. Για να δούμε λοιπόν και κάποια screenshots που τράβηξα από διάφορα δημοφιλή benchmarks. Εδώ βλέπετε screenshots από το Antutu benchmark. Εδώ έχουμε τα αποτελέσματα του Quadrant. Βλέπετε που σκοράρει η συσκευή. Και εδώ έχουμε το HTML5 benchmark της Velamo 1109. Και στο Metal λοιπόν, αυτά ήταν μερικά benchmarks που έτρεξα. Για να δούμε λοιπόν και τι μπορείτε να κάνετε με τα NFC tags. Μπορείτε για παράδειγμα να χρησιμοποιήσετε αυτό που είναι για Car Mode. Καταρχήν πρέπει να ενεργοποιήσετε το χαρακτηριστικό NFC. Στη συνέχεια να μεταβείτε στην εφαρμογή LG Tag Plus, να επιλέξετε λειτουργία αυτοκινήτου και να πείτε στο κινητό κάθε φορά που το ακουμπάτε με το συγκεκριμένο tag να ενεργοποιείται η πλοήγηση, το Bluetooth και η μουσική. Προγραμματίσαμε την ετικέτα μας και τώρα παίρνετε το αυτοκόλλητο, το κολλάτε για παράδειγμα στο ταμπλό του αυτοκινήτου ή οπουδήποτε εσείς επιθυμείτε και περνάτε το κινητό από πάνω. Όπως βλέπετε ενεργοποιήθηκε η πλοήγηση, η μουσική και βεβαίως το Bluetooth. Αυτά λοιπόν για το Optimus U από το digitallife.gr. Καλό θα ήταν να διαβάσετε και το σχετικό review που έχουμε ετοιμάσει για τη συγκεκριμένη συσκευή, ώστε να αποκτήσετε ολοκληρωμένη άποψη. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.